Η εταιρεία ΕΚΟ παρουσίασε σήμερα παρόντος του Υπουργού Ενέργειας το χρονοδιάγραμμα μετεγκατάστασης της από τη Λάρνακα στο Βασιλικό. Τα σχέδια θα κατατεθούν και στο Υπουργείο Ενέργειας για επεξεργασία και έγκριση. Ένα σχέδιο που εκκρεμεί 15 περίπου χρόνια, αυτό της μεταφοράς των πετρελαϊκών εγκαταστάσεων από την πόλη της Λάρνακας, φαίνεται να υλοποιείται. Δεν θα είναι πλέον εδώ. Η εταιρεία τονίζει ότι η μετεγκατάσταση της ΕΚΟ από τη Λάρνακα στο Βασιλικό θα οδηγήσει στην ανάπτυξη τόσο της Λάρνακας όσο και της Κύπρου γενικότερα. Τα ελληνικά πετρέλαια βρίσκονται στην Κύπρο επενδύοντας στην πολύπλευρη ανάπτυξη. Η μετακίνηση των εγκαταστάσεων θα δώσει στη Λάρνακα και ευρύτερα στην Κύπρο μια μοναδική ευκαιρία για ανάπτυξη. Η εταιρεία ευχαρίστησε την πόλη της Λάρνακας που για δεκαετίες την φιλοξενούσε. Το έργο, σύμφωνα με τις υπάρχουσες εκτιμήσεις, αναμένεται να ξεπεράσει τα 20 εκατομμύρια ευρώ. Ο Υπουργός Ενέργειας ανέφερε ότι η κυβέρνηση θα είναι αρρωγός σε αυτή την προσπάθεια. 3 από τις 4 εταιρείες που βρίσκονται στην Λάρνακα έχουν υποβάλει αίτηση για κατεδάφιση των εγκαταστάσεών τους. Οι 3 από τις 4 εταιρείες που έχουν εγκαταστάσεις εδώ στη Λάρνακα έχουν υποβάλει αίτηση στο Δήμο για κατεδάφιση εγκαταστάσεων. Βεβαίως η μία είναι κρατική και αναμένουμε ότι σύντομα θα έχουμε όλες τις εταιρείες να έχουν υποβάλει τις αιτήσεις τους. Την απόφαση της Ελληνικά Πετρέλαια ότι θέλουν να αποτελέσουν ενεργό μέλος των ενεργειακών δρόμενων της Κύπρου, να παίξουν πρωταγωνιστικό ρόλο. Όπως ξέρετε, για κάθε σοβαρό, για κάθε μεγάλο έργο πρέπει να γίνεται μια γεωλογική, γεωτεχνική μελέτη. Βρισκόμαστε στο Βασιλικό, εδώ που προορίζεται να εγκατασταθεί η Ελληνικά Πετρέλαια. Όπως μπορείτε να δείτε, ολοκληρώνονται και οι γεωτεχνικές μελέτες. Ωστόσο, η όλη διαδικασία βρίσκεται σε εξέλιξη αφού εξετάζονται οι προσφορές για τη χρηματοδότηση του έργου.